πώς γίνεται τα πιο καλά φυλαγμένα, τα πιο σκοτεινά μυστικά της CIA να βγαίνουν ξαφνικά στο φως. Σήμερα θα κάνουμε μια βουτιά σε ένα από τα πιο απίστευτα κεφάλαια της σύγχρονης ιστορίας. Λοιπόν, η ιστορία μας ξεκινάει κάπως παράξενα. Ιούνιος του 2007. Φανταστείτε τη σκηνή. Η CIA, χωρίς καμία απολύτως φανφάρα, χωρίς καμία ανακοίνωση, ανεβάζει ένα αρχείο στην ιστοσελίδα της. Έτσι απλά. Ένα από τα πιο εκρηκτικά μυστικά στην ιστορία των ΗΠΑ απλώς εμφανίστηκε στο διαδίκτυο. Και τι ήταν αυτό το αρχείο? Ένας φάκελος 693 σελίδων. Ας το σκεφτούμε λίγο αυτό. Εκατοντάδες σελίδες που για δεκαετίες κατέγραφαν τις πιο παράνομες, τις πιο σκοτεινές πράξεις μιας από τις ισχυρότερες μυστικές υπηρεσίες του κόσμου. Θαμμένες για πάντα. Υποτίθεται. Και τώρα διαθέσιμες με ένα κλικ. Και τι είχε μέσα αυτός ο φάκελος? Εδώ τα πράγματα γίνονται πραγματικά σοκαριστικά. Κατασκοπή Αμερικάνων πολιτών στο ίδιο τους το σπίτι, απίστευτα πειράματα ελέγχου του νου, χειραγώγηση των μέσων ενημέρωσης, ακόμα και σχέδια δολοφονιών ξένων ηγετών. Αυτά ήταν τα κοσμήματα της οικογένειας, όπως τα αποκαλούσε κοινικά η ίδια η CIA. Το ερώτημα είναι πώς φτάσαμε ως εδώ, πώς βγήκαν όλα αυτά στην επιφάνεια. Για να το καταλάβουμε, πρέπει να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω, σε μια πολύ ταραγμένη εποχή. Πάμε λοιπόν στο πρώτο κεφάλαιο, αποκαλύπτοντας μια σκιώδη κυβέρνηση. Όλα ξεκινάνε λοιπόν πίσω στο 1973 με φόντο το σκάνδαλο Watergate που σάρωνε την Αμερική. Ο τότε διευθυντής της CIA, ο Σλέζιτζερ, φοβούμενος ότι η φωτιά θα φτάσει και στο δικό του κατόφλι, διατάζει μια εσωτερική έρευνα. Βασικά λέει στους υπαλλήλους του: «Πείτε μου ό,τι παράνομο έχουμε κάνει, να ξέρω τι έρχεται». Ένα χρόνο μετά, ο φόβος του γίνεται πραγματικότητα. Ο δημοσιογράφος Seymour Hersh ρίχνει μια πραγματική βόμβα με ένα πρωτοσέλιδο στους New York Times. Αποκαλύπτει μαζική, παράνομη κατασκοπία Αμερικανών από τη CIA. Ο σάλος είναι τεράστιος και κάτω από την πίεση το Κογκρέσο αναγκάζεται να δημιουργήσει την περίφημη Επιτροπή Church για να τα βγάλει όλα στη φόρα. Και τι ανακάλυψε αυτή η Επιτροπή? Εδώ λοιπόν η ιστορία παίρνει μια πολύ σκοτεινή τροπή. Περνάμε στο δεύτερο κεφάλαιο. Κατασκοπία, ναρκωτικά και δολοφονίες. Πρώτο στη λίστα η επιχείρηση Χάος. Ένα μυστικό πρόγραμμα που στήθηκε για να παρακολουθεί το αντιπολεμικό κίνημα της εποχής. Το πρόβλημα? Η CIA υποτίθεται ότι απαγορεύεται ρητά από τον νόμο να δρά εντός των ΗΠΑ εναντίον Αμερικανών πολιτών. Κι όμως αυτό ακριβώς έκανε. Και για να καταλάβουμε την κλίμακα, 300.000. Ας αφήσουμε λίγο αυτόν τον αριθμό να κάτσει. Δεν μιλάμε για μερικούς ύποπτους. Μιλάμε για 300.000 φακέλους Αμερικάνων πολιτών. Ένα τεράστιο δίχτυ που απλώθηκε πάνω από απλούς, καθημερινούς ανθρώπους. Και πώς το έκαναν όλο αυτό? Λοιπόν, άνοιγαν ιδιωτικά γράμματα. Πάνω από 200.000. Έκαναν υποκλοπές σε τηλέφωνα χωρίς κανένα ένταλμα. Έστελναν πράκτορες να διεισδύσουν σε ομάδες διαμαρτυρίας. Και το κερασάκι στην τούρτα. Έφτιαξαν φακέλους για δημοσιογράφους, ακόμα και για 14 μέλη του Κογκρέσου. Και αν η μαζική κατασκοπία ακούγεται άσχημη, αυτό που ακολουθεί είναι λες και βγήκε από ταινία τρόμου. Το όνομά του MK Ultra. Το άκρος απόρριτο πρόγραμμα της CIA που δεν στόχευε απλά να παρακολουθήσει το μυαλό. Ο στόχος εδώ ήταν να το σπάσει, να το σβήσει και ναι, να το ξαναγράψει. Για να καταλάβουμε για τι πράγμα μιλάμε, ας δούμε ένα παράδειγμα. Τη μέθοδο deep patterning ενός γιατρού που χρηματοδοτούσε η CIA. Βήμα πρώτο. Έβαζε τους ασθενείς σε κόμμα με πανίσχυρα φάρμακα. Βήμα δεύτερο. Τους έκανε ηλεκτροσόκ σε δόσεις 30 φορές πάνω από το κανονικό. Βήμα τρίτο. Τους έβαζε να ακούνε τα ίδια ηχογραφημένα μηνύματα ξανά και ξανά. Για εβδομάδες. Και το αποτέλεσμα? Ολική απώλεια μνήμης. Πλήρης κατάρρευση της προσωπικότητας. Και όλα αυτά σε ανυποψίαστους ανθρώπους. Και δεν σταματάει εκεί, γίνεται ακόμα πιο περίεργο. Με την επιχείρηση Midnight Climax, η CIA έστησε ολόκληρους οίκους ανοχής. Εκεί έδινε κρυφά LSD σε ανυποψίαστους άντρες και απλά τους παρακολουθούσε πίσω από καθρέφτες για να δει τι θα γίνει. Οι πολίτες έγιναν ανθρώπινα πειραματόζωα χωρίς καν να το ξέρουν. Η παρακολούθηση όμως δεν ήταν απλά παθητική. Δεν ήταν μόνο ακούω και βλέπω. Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι το COINTELPRO του FBI σε συνεργασία φυσικά με τη CIA. Ο στόχος πλέον δεν ήταν απλά να μάθουν, αλλά να δράσουν, να διαλύσουν, να δυσφημίσουν και να εξουδετερώσουν οποιοδήποτε πολιτικό κίνημα θεωρούσαν απειλή. Και ποιος ήταν ο νούμερο 1 στόχος τους?
Ο Δόκτωρ Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Δεν σταμάτησαν στις υποκλοπές στα τηλέφωνά του ή στα μικρόφωνα στα δωμάτια των ξενοδοχείων. Έφτασαν στο σημείο να του στείλουν μια κασέτα με ηχογραφημένες, πολύ προσωπικές του στιγμές και μαζί μια επιστολή που ουσιαστικά τον προέτρεπε να αυτοκτονήσει. Και μερικές φορές οι τακτικές τους δεν ήταν απλά ψυχολογικός πόλεμος. Γίνονταν θανατηφόρες. Μια τέτοια περίπτωση είναι αυτή του Φρεντ Χάμπτον. Μόλις 21 χρονών παιδί, ηγέτης των Μαύρων Πανθήρων. Και ποια ήταν η πραγματική του απειλή? Δεν ήταν η βία. Ήταν η απίστευτη ικανότητά του να ενώνει ανθρώπους από διαφορετικές ομάδες κάτω από ένα κοινό όραμα. 99. Αυτός είναι ο αριθμός των σφαιρών που έπεσαν στο διαμέρισμά του κατά τη διάρκεια μιας αστυνομικής επιδρομής. Και όλη αυτή η επιδρομή ενορχιστρώθηκε από το FBI, μέσω ενός πληροφοριοδότη που τον είχε ναρκώσει λίγο πριν. Ο Φρεντ Χάμπτον δολοφονήθηκε κυριολεκτικά στον ύπνο του. Όπως είναι φυσικό, όλες αυτές οι αποκαλύψεις προκάλεσαν ένα τεράστιο σοκ σε ολόκληρη τη χώρα. Και αυτό μας φέρνει στο τρίτο μας κεφάλαιο, την ώρα της κρίσης στο Κογκρέσο. Η στιγμή που όλα αυτά τα σκοτεινά μυστικά δεν ήταν πια φήμες, αλλά επιβεβαιώθηκαν επίσημα, με όρκο. Αυτός ο πίνακας τα λέει όλα. Δείτε την αντίθεση. Από τη μία μεριά, τα ευρήματα της Επιτροπής Church. Μιλάμε για συστηματικές, επαναλαμβανόμενες παράνομες πράξεις. Για επιβεβαιωμένα σχέδια δολοφονίας. Και όλα αυτά με την έγκριση του Προέδρου. Και από την άλλη, οι συνέπειες. Ποιες συνέπειες? Απολύτως καμία. Ούτε μία ποινική δίωξη. Κανένας δεν πήγε φυλακή. Τίποτα. Το σύστημα απλά προστάτευσε τον εαυτό του με μερικές δίθεν μεταρρυθμίσεις. Και ακούστε τώρα κάτι που είναι πραγματικά προφητικό. Είναι λόγια του ίδιου του γερουσιαστή Frank Church από το 1975. Η τεχνολογική ικανότητα που διαθέτει η κοινότητα των μυστικών υπηρεσιών θα μπορούσε να στραφεί εναντίον του αμερικανικού λαού και κανένας Αμερικάνος δεν θα είχε καμία ιδιωτικότητα. Δεν θα υπήρχε πουθενά να κρυφτεί κανείς. Τα είπε το 1975. Αλλά ακούγεται σαν να περιγράφει απόλυτα τον κόσμο του σήμερα, έτσι δεν είναι? Και αυτή ακριβώς η προειδοποίηση μας οδηγεί κατευθείαν στο τελευταίο μας κεφάλαιο, η νέα εποχή της επιτήρησης. Γιατί το θέμα δεν είναι ότι αυτές οι πρακτικές σταμάτησαν. Το θέμα είναι ότι απλώς νομιμοποιήθηκαν. Ας το δούμε λίγο πιο καθαρά. Τότε, στην εποχή των Family Jewels, το να ανοίγουν την αλληλογραφία κάποιου ήταν παράνομο. Σήμερα, στην εποχή του Patriot Act, η παρακολούθηση των email χωρίς ένταλμα είναι νόμιμη. Τότε μιλούσαμε για χειρόγραφους φακέλους 300.000 ανθρώπων. Σήμερα μιλάμε για μαζική ψηφιακή συλλογή δεδομένων για εκατομμύρια. Η παλιά διείσδυση πρακτόρων έγινε η σημερινή ανάλυση των social media. Οι μέθοδοι στην ουσία δεν άλλαξαν. Απλό άλλαξε ο νόμος. Και εκείνες οι μεταρρυθμίσεις που λέγαμε, το μυστικό δικαστήριο Φάιζα που υποτίθεται ότι θα ήταν ο επόπτης όλης αυτής της διαδικασίας. Κοιτάξτε το νούμερο. Μεταξύ 2001 και 2020 ενέκρινε το 99,97% των αιτήσεων που έλαβε. Αυτό δεν είναι έλεγχος. Είναι απλά μια σφραγίδα που λέει ναι σε όλα. Και εδώ λοιπόν είναι το τελικό συμπέρασμα. Η ουσία όλης της ιστορίας. Τα εργαλεία του Chaos, του MK Ultra, του COINTELPRO δεν εξαφανίστηκαν ποτέ. Απλά νομιμοποιήθηκαν, ψηφιοποιήθηκαν και πέρασαν στο επόμενο επίπεδο έτοιμα για τον 21ο αιώνα. Και όλο αυτό μας αφήνει με μια τελευταία πραγματικά ανησυχητική ερώτηση. Η ολόκληρη πρώτη σελίδα αυτού του φακέλου, των Family Jewels, είναι ακόμα και σήμερα εντελώς μαυρισμένη. Δεν φαίνεται τίποτα. Μετά από όλα αυτά που μάθαμε, τι στο καλό θα μπορούσε να είναι τόσο τρομερό που παραμένει κρυφό ακόμα και σήμερα?